Παναγία μου, Παναγία μου, τι λουλούδια είναι αυτά, ορέστη μου, τι λουλούδια. Παναγία μου, πολύ όμορφα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Μας έφερες την άνοιξη στο σπίτι μας. Έτσι. Λοιπόν, μαζί μας είναι ο Ορέστης Κουτσοκούμνης, διακοσμητής εσωτερικού και εξωτερικού χώρου και έχουμε πολύ ωραίες προτάσεις ανοιξιάτικες. Μπήκε η άνοιξη και πρέπει έτσι να ανανεώσουμε. Να ανανεώσουμε το σπίτι. Ναι, να ανοίξουμε το σπίτι μας, να βάλουμε τα χρώματα πίσω στη ζωή μας. Με πολύ ωραίες συμβουλές, οδηγίες από σένα, έτσι, που είσαι και ο ειδικός, γιατί θέλουμε και τους ειδικούς σε μια τέτοια περίπτωση. Δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας πράγματα. Πρέπει να ξέρουμε ποια χρώματα πάνε στο σπίτι μας, τι πάει στο σπίτι μας, τα αντικείμενα, όλα αυτά που πρέπει να μετακινήσουμε, να κάνουμε. Έτσι είναι. Πολύ ωραίες οικονομικές λύσεις. Ναι. Για πάμε να δείξουμε. Χρώματα, Τι είναι στη μόδα τώρα? Λουλούδια και ζώα. Τα λουλούδια μ' αρέσουν και τα ζώα μ' αρέσουν, αλλά τα λουλούδια μ' αρέσουν περισσότερο. Ναι, λοιπόν, πες μας λίγο, τι θέματα θα δείξουμε σήμερα, γιατί μας έφερες έτσι συγκεκριμένα θέματα. Φέραμε διάφορα σήμερα. Πες μας λίγο πώς ονομάζονται αυτά, γιατί μου τα έλεγες προηγουμένως. Έχουμε για μοντέρνο σπίτι, έχουμε για pop, έχουμε για πιο ethnic, έχουμε για vintage σπίτι. Το οποίο μπορούμε έτσι να τα σμίξουμε όλα. Να ξεκινήσουμε από το vintage, που μου αρέσει και πάρα πολύ εμένα σαν θέμα. Λοιπόν, πες μας. Καταρχάς, αληθινά λουλούδια. Πάντα πρέπει να είναι στο σπίτι μας. Τέτοια εποχή. Τα λουλούδια να δείξουμε, παιδιά. Τα λουλούδια. Δείχνουμε vintage τώρα, όχι ζωάκια. Λοιπόν, αυτά τα λουλούδια τα υπέροχα και βεβαίως είναι πολύ ωραίο να έχουμε αληθινά λουλούδια στο σπίτι. Ναι. Και δεν είναι τα ακριβά. Δηλαδή υπάρχουν και αυτά τα λουλούδια που είναι και πολύ φθηνά. Ναι. Έχεις βάλει πολύ ωραία λουλούδια. Υπάρχουν και γαρίφαλα και τριαντάφυλλα. Ό,τι θέλει. Και τα κρινάκια και μας. Και τα κρινάκια που είναι τώρα η εποχή. Που παίζουν πάρα πολύ. Οπότε εσύ τώρα έβαλες αυτό το υπέροχο καλάθι. Καλάθι που μπορεί να γίνει και φαναράκι το καλοκαίρι. Το οποίο μπορούμε να έχουμε και στο σπίτι μας και από πριν, ρε παιδί. Ναι, μπορούμε να έχουμε κάποιο άλλο το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και τώρα. Δεν χρειάζεται συνεχώς να αγοράζουμε φαναράκια και βάζα. Αυτό παίζει και φαναράκι δηλαδή. Μπορούμε να βάλουμε μέσα. Ναι, έτσι. Το καλοκαίρι μπορεί να μπει ένα κερί, να μπει στον κήπο, στη βεράντα. Ωραία. Και να βάλουμε τα κεριά μας και να δημιουργήσουμε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Βάζω εγώ τα λουλούδια μέσα. Βάζουμε βάζο μέσα και για να μπορεί να βάλω το εσύ Ορέστη μου, γιατί εγώ... Όταν μιλάμε για τα αληθινά, ναι, χρειάζονται πάντα νερό, οπότε είναι καλύτερα ένα βαζάκι μικρό, το οποίο να έχει μέσα με νεράκι. Νερό για να μπορούν να συντηρηθούν. Υπέροχο πραγματικά και μπορούμε να το βάλουμε και μέσα και έξω αυτό. Και έξω, ναι. Μετά. Στον μπαλκόνι, στον κήπο. Εδώ το βλέπουμε σε φαναράκι. Πολύ ωραίο είναι και μου αρέσει πολύ και το χρώμα και το υλικό πάρα πολύ. Μπορούμε και να το κρεμάσουμε. Είναι από καλάμι, ναι, μπορεί να κρεμαστεί και από το ταβάνι κάτω. Και βάζουμε μέσα το κεράκι μας. Και βάζουμε το κεράκι, ναι. Και έχω να σου πω ότι υπάρχει και μεγάλη ασφάλεια με αυτό το αντικείμενο, γιατί όταν βάζουμε μέσα το κεράκι δεν κινδυνεύουμε και από διάφορα που μπορεί να συμβούν, τα ατυχήματα και τα σκεφτόμαστε και αυτά. Πρέπει να τα σκεφτόμαστε. Ωραία, πού πάμε μετά? Λοιπόν, στο ποτιστήρι. Το ποτιστήρι. Έχετε παλιό ποτιστήρι στο σπίτι και δεν το θέλετε? Εγώ έχω ένα. Θα βάλετε μέσα λουλούδια. Εδώ είναι ψεύτικα, αλλά μπορούμε να βάλουμε και αληθινά. Ωραία. Και βάζουμε τα λουλούδια μας, ό,τι λουλούδια έχουμε. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Τα χρησιμοποιούμε και βάζουμε στο ποτιστήρι. Πού μπορούμε να τοποθετήσουμε αυτό το πολύ ωραίο ποτιστήρι? Αν θέλουμε, μπορεί να μπει πάλι στη βεράντα ή στον κήπο ή ακόμα και στην είσοδο του σπιτιού. Μ' αρέσει στην είσοδο. Ως υποδοχή, άνοιξη, δίνουμε άλλο αέρα. Μ' αρέσει αυτό που είπες. Στους φιλοξενούμενους μας. Και μ' αρέσει που είναι και τσίγκινο η αλήθεια, γιατί είναι στη μόδα δείχνει πολύ ένα άλλο, πιο παλιό στυλ. Ναι. Ωραίο. Μετά. Και πάμε... Κουκουβάγες, βέβαια. Κουκουβάγες. Πολύ στη μόδα οι κουκουβάγες, από πέρσι, Από πέρσι, ναι, από το 2014 είναι πλέον ξανά στη μόδα. Σε χρώματα τα οποία πάλι συνδυάζονται με φρέσκα λουλούδια, είναι στα ροζ απαλό. Πού μπορούμε τώρα να βάλουμε τις κουκουβάγες μας? Μπορείτε να το χρησιμοποιήσουμε είτε ως διακοσμητικό. Παιδιά, η κουκουβάγια εγώ θα την πάρω και κοιμάμαι το βράδυ. Οι συγκεκριμένες είναι πολύ. για στόπ στην πόρτα. Κρατάνε την πόρτα ανοιχτή. Το βαρύδιο δηλαδή. Το βαρύδιο που βάζουμε στην πόρτα. Οπότε μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ως βαράκι για την πόρτα. Και η κουκουβάγια είναι κάτι πολύ καλό για το σπίτι. Ναι. Το ξέρω αυτό, έτσι. Ναι. Δηλαδή είναι το ζώο της Σοφίας, οπότε είναι και κάτι καλής τύχης. Έτσι, είναι καλή τύχη και είναι καλά να έχουμε καμιά κουκουβάγια για να φεύγει η κακή ενέργεια που μας περιβάλλει, τέλος πάντων.
Ωραία και αυτή. 2 κουκουβάγιες, βάζουμε 2, βάζουμε 1. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μετά πάμε στο πιο ethnic αυτά είναι πολύ ωραία στοιχεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τώρα την Άνοιξη, ανάλογα με το στυλ του καθενός, εννοείται. Βεβαίως, ναι, γι' αυτό δείχνουμε κιόλας κάποιες ιδέες. Ανάλογα και με το στυλ του καθενός, τα χρώματά του και τις... Το οποίο εδώ συνδυάζουμε το πράσινο με το κίτρινο. Και πώς τα συνδυάζουμε τώρα, δείχνουμε, έτσι. Ναι. Είναι σε αυτό το στυλ που είναι το Μαρόκο. Τα χρώματα είναι, οι παλέτες είναι είτε πράσινο πορτοκαλί, είτε ροζ κόκκινο. Αυτά είναι τα χρώματα τώρα που παίζουν πολύ, που είναι στη μόδα. Ναι. Τώρα και αυτά ακόμα όμως... και το γαλάζιο και το πράσινο μαζί. Και το γαλάζιο και το πράσινο. Μ' αρέσει. Διχρωμίες, τριχρωμίες, πολλά χρώματα μαζί. Να σε ρωτήσω τώρα αυτά που τα βάζουμε σε διθέσιο καναπέ. Πού τα βάζουμε, δηλαδή μπορούν να μπουν στον καναπέ μας ως διακοσμητικά. Ναι. Αλλά μπορούν να μπουν και στον καναπέ ή μπορούμε να τα αφήσουμε και κάτω, στο πάτωμα. Α, και στο πάτωμα, όπως κάναμε εμείς εδώ. Μπράβο, ναι. Στο χαλί μας εδώ, ωραία. Ναι, αλλά πόσα βάζουμε, ας πούμε, πόσα μαξιλαράκια χρειαζόμαστε είναι περίπου? Καλύτερα να παίζουμε με μονό αριθμό. Οπότε πάμε στα 1, 3, 5 όταν είναι αρκετά μεγάλος ο καναπές. Γιατί μόνος αριθμός, αυτό δεν το ήξερα. Είναι παραπάνω πάλι για καλή τύχη ο μονός αριθμός, ναι. Μονό αριθμό, άφρο μου, Τι χρώμα. Η Άφρο ρωτάει, τι χρώμα, η Αφροδίτη μας, η παραγωγός μας. Τι χρώμα, ναι, είναι σωστό, καλή ερώτηση. Λοιπόν, άμα ο καναπές τώρα είναι πράσινος, τι χρώμα βάζουμε? Άμα είναι φούξια, τι χρώμα βάζουμε? Ανάλογα με το χρώμα του καναπέ. Παίζουμε και με την γενική διακόσμηση του σπιτιού, οπότε τα βλέπουμε. Όταν έχουμε όμως έτσι τέτοια χρώματα έντονα στον καναπέ μας, προτιμούμε τα μαξιλαράκια τότε να είναι απαλά χρώματα. Απαλά χρώματα. Απαλά, ναι. Αυτά δηλαδή τα βάζουμε τα έντονα σε όταν είναι σε πιο μούντα χρώματα. Σε πιο παστέλ χρώματα. Ναι, σε γκρίζα, σε άσπρους καναπέδες, σε αυτά τα χρώματα. Ναι. Δηλαδή εμάς ο καναπές εδώ, νομίζω αυτά πάνε πάρα πολύ που έχουμε. Ναι. Σ' αρέσουν? Και πάνε και αυτά, θα στα κρατήσω εγώ. Να τα βάλω και αυτά. Θες να το δούμε λίγο αυτό με τον καναπέ? Έλα να δούμε. Να το δοκιμάσουμε και αυτό, ρε παιδιά. Για να τα βάλουμε εδώ και θα πάρει και το πλάνο τώρα ο Ανδρέας μας, ο καλός εδώ. Είναι ωραία να τα βλέπουμε και όλα τα πράγματα για να καταλαβαίνουμε. Πάει, Ωραίο. Και μ' αρέσει και αυτό. Αυτό το κρατάμε? Ναι. Το κρατάμε και μένει και αυτό, μένουν και αυτά. Ναι, μπορούν να συνδυαστούν. Πολύ ωραία, μου αρέσουν πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Τα δείξαμε και τα μαξιλαράκια μας και πάμε να δούμε. Έχουμε και ωραία υφάσματα. Ναι, έχουμε και ωραία υφάσματα, τα οποία μπορούμε να καλύψουμε σε πάλι μαξιλαράκια. Να κάνουμε, αν έχουμε κάποια υφάσματα εμείς στο σπίτι, ή αν θέλουμε μπορούμε να βρούμε από κάπου. Και πολύ φθηνά υφάσματα βρίσκουμε. Βεβαίως. Με ωραίες ποιότητες. Δεν χρειάζεται να είναι και κάτι πολύ ακριβό, παιδιά. Βλέπουμε εδώ τις παλέτες των χρωμάτων που έχουμε. Ωραία. Χρώματα πολλά, όλα τα χρώματα της Άνοιξης. Ναι. Ποια είναι έτσι τα αγαπημένα σου εσένα, πες μας λίγο. Το αγαπημένο μου είναι το lime, αυτό εδώ. Το lime. Μαζί με τυρκουάζ. Σ' αρέσουν αυτά τα χρώματα και παίζουν για αυτά αυτή πολύ την εποχή φέτος τώρα στην είναι, Άνοιξη? Ναι. Ωραία, όλα είναι πολύ ωραία. Για όλα τα γούστα και για όλα τα σπίτια. Γούστα, ναι. Και αυτά τα χρησιμοποιούμε για μαξιλαράκια και για μαξιλαράκια μπορούμε, αν θέλουμε, αν έχουμε κάποια ας το πούμε, παλιά καρέκλα, την οποία θέλουμε να την ντύσουμε στα χρώματα της Άνοιξης, μπορούμε να το κάνουμε με τα αγαπημένα μας χρώματα. Δηλαδή, αν πάμε να βρούμε 1-2 μέτρα που θα θέλαμε να βάλουμε στην καρέκλα και να την κάνουμε. Και αυτά τα βρίσκουμε σε υφασματοπολία, έτσι. Σε υφασματοπολία, ναι. Σε πολύ καλές τιμές. Πολύ ωραία. Μετά, πού πάμε? Μετά, πάμε στα πιο παστέλ. Εδώ έχουμε ζώα. Παίζουν τα ζώα, Παίζουν τα ζώα, ναι. Παράξενα ζώα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ εντωμεταξύ, γιατί είναι και. Παναγία μου, τι ωραίος ο ελέφαντας, παιδιά. Ελέφαντας εδώ με γιαγιά. Ωραίος. Μ' αρέσει πολύ αυτός. Και μια καμήλα με παπούτσια. Τέλειος ελέφαντας. Τα οποία μπορούν να συνδυαστούν πάλι με λουλούδια. Μια καμήλα, ένας ελέφαντας, τίποτα άλλο έχουμε, έναν υποπόταμο, κάτι. Πού τα βάζουμε αυτά? Λοιπόν, αυτά μπορούν να μπουν στο κεντρικό τραπεζάκι του σαλονιού, ναι, ή μπορούν να μπουν σε μια κονσόλα. Μπορούν να δειχτούν και μόνα τους, χωρίς να έχουν κάτι άλλο γύρω, λόγω του ότι έχουν τα χρώματα.
Μόνο αυτά δηλαδή μπορούμε να βάλουμε. Μόνο αυτά μπορούμε να βάλουμε με 2 διακοσμητικά, μπορούμε να αλλάξουμε την όψη. Αυτά μου αρέσουν πολύ, αυτά είναι τέλεια. Αυτά είναι πιο έντονα χρώματα. Είναι έντονα χρώματα σε ένα πολύ διαφορετικό έτσι, στυλ. Σε διαφορετικό στυλ, σε πιο μοντέρνο. Ναι, είναι πολύ ωραία αυτά. Τι είναι αυτά, κουνελάκια είναι, τι είναι? Αυτά είναι σκυλάκια. Α, σκυλάκια είναι καλά. Νόμιζα κουνελάκια εγώ. Δεν ακούω, δεν βλέπω και δεν μιλάω. Ωραίο! Και ωραίο μήνυμα για το σπίτι αυτό. Έτσι. Τα οποία αυτά μπορούν να μπουν και σε παιδικό υπνοδωμάτιο. Μ' αρέσει για τα παιδιά αυτό, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι, λόγω του ότι υπάρχουν τα χρώματα. Ωραίο. Και αυτά πώς έτσι, είναι για μοντέρνο, είναι για πιο μοντέρνο, ναι, για πιο μοντέρνο minimal. Τι άλλο θα έβαζες με αυτά εσύ, δηλαδή, τι άλλο θα πρόσθετες έτσι, κάτι άλλο, ένα αντικείμενο. Όταν θα βάλουμε 3 χρώματα τέτοιου είδους έντονα, θα προτιμούσαμε να πάμε μετά σε πιο λευκά ή μαύρα διακοσμητικά. Να δώσουμε έμφαση δηλαδή στο χρώμα. Ναι. Και όχι πολύ χρώμα παντού. Όχι, ναι, πάντα ναι, το μοντέρνο και το minimal είναι πιο απλές, λιτές γραμμές. Λοιπόν, άλλο έχουμε εδώ... Τι είναι αυτό καλέ? Βάζα. Τα οποία αυτά είναι βάζα. Βάζο, πιστόλι, το οποίο... Αχ, Παναγία. Μπορούμε, αν θέλουμε, χρησιμοποιούμε... Θα πάρουμε ένα λουλουδάκι από εδώ. Έχει πλάκα αυτό. Είναι για να παίζεις. Πολύ πρωτότυπες προτάσεις σήμερα, Ορέστη μου, μας έχεις φέρει εδώ και θα σε έχουμε πολύ συχνά. Έχουμε αποφασίσει ότι θα έχουμε τον Ορέστη μας εδώ σε ένθετο για τη διακόσμηση, για να ενημερώνουμε και τις φίλες μας έτσι που μας παρακολουθούν, για να ανανεώνουν το σπίτι τους. Και διαφορετικά θέματα κάθε φορά. Πού σε βρίσκουμε? Μπορείτε να με βρείτε στο Facebook. Υπάρχει σελίδα Ορέστης Κουτσοκούνης Design Studio, το οποίο υπάρχει καθημερινή ανανέωση και με διάφορες ιδέες. Μάλιστα. Και με διάφορα έτσι διακοσμητικά, τα οποία πού μπορείτε να τα πάρετε. Ωραία, εγώ έμεινα στο όπλο εκεί. Δεν ξέρω τώρα, είναι καλό αυτό, είναι λίγο επικίνδυνο. Σαν νεροπίστολο είναι, καλέ. Λοιπόν, ωραία, και βάζουμε τώρα τα λουλούδια. Ναι. Ωραίο, έξυπνο αυτό, μ' αρέσει. Και σε ποιο είδος σπιτιού και εκείνο θα μπορούσαμε να το βάλουμε αυτό? Πρέπει να είναι αρκετά μοντέρνο σπίτι για να μπουν τα συγκεκριμένα είδη. Μοντέρνο, Μοντέρνο, ναι. Πολύ μοντέρνο. Έχεις σπουδάσει διακοσμητής? Σπούδασα διακοσμητής, ναι, στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο? Τελείωσα τις σπουδές μου στο Λονδίνο. Έτσι, τι έκανες εκεί? Μεγάλη αγάπη, από μικρός. Από μικρός, Από μικρός, ναι. Σου άρεσε πάντοτε αυτός ο χώρος της διακόσμησης? Ο χώρος της διακόσμησης, το να αλλάζεις συνεχώς το σπίτι, να φέρνεις νέο αέρα. Να ζεις τέλος πάντων καλά. Να μπαίνεις μέσα σε ένα χώρο και να είσαι χαρούμενος, να σε αλλάζει το περιβάλλον. Και το εξασκείς τώρα και ως επάγγελμα. Έτσι, είσαι διακοσμητής και μπορείς έτσι να επισκεφθείς διάφορες κυρίες, γιατί συνήθως εμείς οι γυναίκες θέλουμε έτσι να αλλάζουμε το σπίτι μας και να κάνουμε ανανέωση. Είναι παραπάνω το... Και δίνεις πολύ ωραίες συμβουλές, με πολύ ωραία έτσι, αντικείμενα, λουλούδια και όλα αυτά που βάζεις, τα έπιπλα. Αυτό πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ. Τι είναι αυτό εδώ, πες μας, εξήγησε μας λίγο. Είναι γύψος αυτό. Αυτό είναι για έξω? Μπορεί να μπει και μέσα. Σε ποιο είδος έτσι σπιτιού θα το βάζεις? Είναι στα πιο light χρώματα, πιο κλασικό σπίτι, ας το πούμε, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί λόγω και του ύφους που έχει ως βάζο. Μάλιστα. Μας θυμίζει κάτι από παλιά. Μόνο το χρώμα είναι έτσι λίγο πιο ανοιξιάτικο. Και έχουμε 3 σχέδια, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα 3 σε διαφορετικά. Τώρα εγώ να σε ρωτήσω κάτι. Εγώ έχω ένα πολύ ωραίο τραπέζι έξω, στον κήπο μου, στη βεράντα μου, και έχω ένα έτσι ωραίο τραπέζι, πολύ ωραίο, με μάρμαρο από πάνω. Θα μπορούσα να βάλω αυτά τα αντικείμενα πάνω? Βεβαίως, με λουλούδια? Μπορούν να μπουν με λουλούδια, να δείχνει φρέσκο, να δείχνει ότι... Τα χρώματα, δηλαδή εγώ θέλω να βάλω και τα 3, μπορώ? Μπορούν. Μπορείτε, ναι. Θα τα βάζεις έτσι δηλαδή? Μπαίνουν, ναι. Είναι στη διακόσμηση να ξέρουμε ότι είναι 3 χρώματα που παίζουμε τα βασικά. Οπότε εδώ έχουμε το κίτρινο, το πορτοκαλί κεραμίδι και το γαλάζιο, ας το πούμε, το πιο θολό γαλάζιο, το οποίο μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε μαζί ή μπορούν να μπουν και ένα-ένα, αν δεν έχουμε αρκετό χώρο να μπουν και τα 3 μαζί.
Τα λουλούδια τώρα, οι χρωματισμοί, τι λουλούδια βάζουμε? Είτε σε αληθινά λουλούδια, είτε σε ψεύτικα? Είτε σε αληθινά, είτε σε ψεύτικα. Αυτά είναι της αρεσκίας μας. Τι χρώματα θα έβαζες άλλα εσύ, εκτός από αυτά τα πολύ... Παπαρούνες είναι αυτές? Παπαρούνες, ναι. Θα έβαζα κάτι πάλι σε πορτοκαλί. Πορτοκαλί? Ναι. Σταθερά το πορτοκαλί. Σταθερά δεν θα άλλαζες το χρώμα ναι, καθόλου? Ναι. Σε αυτό το συνδυασμό όχι. Ναι. Ωραία. Εδώ θα το δοκιμάσω, μου αρέσει πολύ. Ναι. Εδώ παίξαμε ροζ λευκό. Ροζ φούξια. Έχουμε και ένα πολύ πολύ ωραίο φαναράκι. Αυτό θέλω να το δείξουμε, παιδιά. Αυτό τώρα πού θα βάζουμε? Αυτό είναι περισσότερο για εσωτερικό χώρο. Εσωτερικό χώρο. Ναι. Πού δηλαδή θα το βάζεις? Μπορεί εσύ? να μπει κοντά στο καθιστικό ή αν έχουμε τζάκι στο σπίτι, μπορούμε να το βάλουμε κοντά στο τζάκι. Δίπλα από το τζάκι, πολύ ωραία. Εξωτερικά δεν θα το βάζεις καθόλου? Εξωτερικά θα διάλεγα κάτι άλλο. Τι δηλαδή, εκτός από αυτό που μας έδειξες, τι άλλο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κάτι σαν τέτοιο, που είναι πιο μαρόκο στυλ αυτό. Μ' αρέσουν αυτά πολύ. Είναι πιο ethnic, σε σκούρους χρωματισμούς. Πολύ ωραίο είναι αυτό και πολύ ωραίο έτσι και το σχέδιο και το χρώμα. Και πάλι μπορούμε να το κρεμάσουμε, γιατί έχει ωραίο εδώ... Ναι, μπορεί να κρεμαστεί, μπορεί και να μετακινηθεί αν είναι αναμένο με αυτό το χερούλι. Ναι, ακριβώς, για να μην καούμε. Πολύ ωραίο. Και υπάρχουν και διάφορα μεγέθη αυτά, έτσι? Βεβαίως, ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη. Οι τιμές είναι προσιτές, έτσι? Προσιτές, ναι. Πολύ προσιτές. Δηλαδή, ο κόσμος μπορεί να αγοράσει εύκολα αυτά τα πράγματα, χωρίς να πληρώσει πολλά χρήματα. Ναι. Την εποχή εδώ τώρα που ζούμε, πλέον χρησιμοποιούμε χαμηλές τιμές, ας το πούμε. Έτσι, εύκολες οικονομικές λύσεις. Θέλω να δείξουμε και λίγο τα υφάσματα. Και τα υφάσματα μας, ναι. Τώρα αυτά θέλω έτσι να μας πεις λίγο συνδυασμούς τώρα. Δηλαδή αυτά τα υφάσματα πώς τα συνδυάζεις, πού τα συνδυάζεις, με ποιο τρόπο, πόσο εύκολο είναι, πότε τα κάνουμε. Να δείξουμε, ας πάμε, ναι, στα μαύρα άσπρα. Παίζει το μαύρο άσπρο. Παίζει το μαύρο άσπρο φέτος. Ωραία, με ποια θα το συνδυάσεις αυτό? Θα πηγαίναμε με τα μοντέρνο στυλ τώρα, που είναι... Κατάλαβα εγώ. Το φαναράκι μας εδώ, με το δέρμα. Με το δέρμα. Λεπτομέρεια εδώ, πολύ ωραία που την κάνει, ναι. Και μετά βάζα εδώ τα πιστολάκια που σου αρέσαν. Οπότε θα τα συνδυάζεις με αυτά εσύ? Θα τα συνδυάζα με αυτά, ναι. Μια άλλη ιδέα που μπορούμε να κάνουμε είναι από τη μία να έχουμε ένα υφάσμα και από την άλλη να έχουμε ένα άλλο υφάσμα. Έτσι. Οπότε όταν το βαριόμαστε, αλλάζουμε όψη και έχουμε ένα εντελώς διαφορετικό μαξιλαράκι. 2 σε 1, πολύ ωραίο. Πολύ έξυπνο αυτό, έχω να σου πω. Πάρα πολύ έξυπνο. Ακόμη πιο οικονομική λύση. Κάνουμε με ένα ύφασμα, χωρίς να αγοράσουμε δεύτερο ύφασμα, 2 μαξιλαράκια πολύ ωραία. Δείξε μας τώρα και το... Επίσης μπορούν να συνδυαστούν... Υφάσμα. Παίζει πολύ το μαυρόσπρο και η ρίγα. Είδα και πολύ ρίγα εγώ. Χοντρή, μαυρόσπρη, ναι. Είναι της μόδας. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και στην Αφροδίτη αρέσει πολύ, λέει. Πού να το βάλουμε αυτό όμως? Πού να το βάλουμε, βρε Αφροδίτη, με αυτό? Τη ρίγα μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε επίσης και για τραπεζομάντιλο, να καλύψουμε ένα τραπέζι εξωτερικού χώρου. Ναι, μ' αρέσει για τραπεζομάντιλο, μ' αρέσει πάρα πολύ και εμένα, ναι. Να δώσουμε μία άλλη όψη. Και η ρίγα επίσης μακραίνει, οπότε θα φαίνεται ένα τραπέζι λίγο πιο μεγάλο από ό,τι είναι. Καναπέ μπορούμε να κάνουμε? Και καναπέ. Πολυθρόνα. Δεν είναι υπερβολικά όμως, ένα σπίτι αυτά? Είναι υπερβολικά, εξαρτάται από την προσωπικότητα όμως. Μας αρέσει υπερβολή και το έντονο δεν έχει σημασία καμία. Ωραία. Άλλο ύφασμα. Εγώ θέλω το floral. Θέλω να δω το floral, μου αρέσει πολύ αυτό. Λοιπόν, ας πάμε στο floral. Παναγία μου, τα floral μου αρέσουν πάρα πολύ, τα λουλούδια. Τώρα την άνοιξη είναι πολύ ωραία αυτά. Και το καλοκαίρι, έχουμε διάφορους συνδυασμούς πάνω, που μπορούν να συνδυαστούν και τα floral μαζί. Δηλαδή, εξήγησέ μας λίγο για τους συνδυασμούς, το καταλάβω κι εγώ αυτό. Είναι κάποια, ας πάρουμε το κίτρινο και το ροζ που είναι πιο απλά υφάσματα, που μπορούν να συνδυαστούν με τα floral υφάσματα και να κάνουμε είτε καναπέδες, ή να κάνουμε τα διακοσμητικά μαξιλαράκια που είπαμε με τις 2 όψεις, δηλαδή από τη μία πλευρά μπορεί να είναι μονόχρωμο, από την άλλη μπορεί να είναι floral. Οπότε έχουμε το καλοκαιρινό και το ανοιξιάτικο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Αυτό μου αρέσει πολύ. Και δίνει μια άλλη έτσι, νότα στο σπίτι μας. Ναι. Πολύ ευχάριστη νότα. Το χρώμα είναι πολύ ωραίο στη ζωή μας. Το χρώμα αναζωογονεί. Αναζωογονεί, ακριβώς. Και αυτό μου αρέσει σαν πρόταση. Μια πολύ έτσι διαφορετική πρόταση. Ναι.
ένα άλλο μοτίβο ρίγας, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Τώρα πάλι. αυτό θα το συνδύαζες με τι. Δηλαδή, άμα βάλω εγώ τώρα αυτή την κουρτίνα στο σπίτι μου, τι θα βάλω σε καναπέ και σε μαξιλαράκια? Αν πάμε σε φλωράλ κουρτίνα, πρέπει να πάμε σε μονόχρωμα. Όλα μονόχρωμα. Όλα μονόχρωμα, για να μην Όχι κουράσουμε το πολλές. μάτι. Ναι. Δηλαδή, θα έβαζα, ας πούμε, ένα λευκό, ας πούμε, ένα μπέζ. Ένα λευκό, ένα μπέζ. Και μαξιλαράκια, τα μαξιλαράκια μας. Και τα μαξιλαράκια. Είναι αυτά που μπορούμε να αλλάζουμε, γιατί ο καναπές δεν αλλάζει και πολύ εύκολα, Ναι, έτσι. ο καναπές όμως δεν μπορεί να αλλάξει, οπότε παίζουμε με μαξιλαράκια. Και γι' αυτό προτείνουμε πάντα ο καναπές να είναι ένα πιο light χρώμα, ούτως ώστε να μπορούμε να αλλάζουμε αναλόγως με την εποχή. Τέλειο, τέλειο. Και μου έφερες και πουά, παιδιά. Τα πουά είναι τέλεια. Και το πουά της μόδας. Να τα ρίξουμε στα γρήγορα τα πουά, γιατί κλείνουμε κιόλας. Ήρθε η ώρα μας να φύγουμε, να πάμε να πιούμε καφεδάκι και να ξεκουραστούμε, να χαλαρώσουμε. Σε διάφορα παστέλ χρώματα. Θέλω να μας πεις και πάλι. λίγο από πού τα βρήκες όλα αυτά τα πράγματα, τα υπέροχα. Τα υφάσματα μπορούμε να τα βρούμε από τον Τάκη Ευθυμίου. Υπάρχουν υφάσματα, είναι στη Λευκοσία. Αυτό λέω να το κάνω φουστάνι, παιδιά, εγώ. Τι λέτε? Συγγνώμη, δηλαδή, μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν θα μου πάει, κοιτάξτε τώρα, συγγνώμη. Θα σε φωτίζει. Μου πάει? Δεν μου πάει, θα το κάνω φόρεμα. Θα το φορώ εδώ, πολύ ωραίο. Ναι, πες μας. Και τα διακοσμητικά μπορούμε να τα βρούμε από Ανδρεώτη στη Λεμεσό και από Μποκ Κόνσεπτ και Ανδρεώτη, φυσικά, Καρέ. που είναι και το πλατό μας, έτσι. Να ευχαριστήσουμε τα έπιπλα Ανδρεώτη και τα απίθανα τα αξεσουάρ που έχει, πραγματικά. Και από τον Μποκ Κόνσεπτ και το Καρέ στη Λευκοσία και τη Λεμεσό. Και τα λουλούδια από το Φυτόριο Αθήνα στο Στρόβολο. πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, ωραία. Και εγώ ευχαριστώ. Πραγματικά να σε φιλήσω. Να είσαι καλά. Σε βρίσκουμε, να πούμε ξανά ακόμα μία φορά ότι θα σε βρίσκουμε στη σελίδα σου στο Facebook. Στο Facebook, ναι. Πες μας λίγο τη σελίδα. Είναι στο Ρέσης Κουτσοκούμνης Design Studio. Ωραία. Και θα σε έχουμε ξανά σύντομα εδώ, γιατί είπαμε, σήμερα έχουμε εγκαινιάσει ένα πολύ ωραίο ένθετο για τη διακόσμηση. Ήρθε η Άνοιξη, θα έρθει το καλοκαίρι, θα δείξουμε πολύ ωραίες προτάσεις από σένα. Θα τα ξαναπούμε. Έτσι, σίγουρα. ευχαριστούμε πολύ, πολύ, πολύ. Λοιπόν, εμείς τώρα πάμε να κλείσουμε, να πιούμε καφεδάκι φρέσκο και ωραίο και έχουμε να ετοιμάσουμε και εκπομπές πολύ ωραίες για σας. Θα σας δούμε αύριο στις 8.30 το πρωί ακριβώς. Να είστε καλά, να δίνετε αγάπη και πολλές αγκαλιές και φιλιά. Τα φιλιά μας, την αγάπη μας. Γεια σας. Γεια σας.